Μ' αγαπάω, δεν μ' αγαπάω. Μ' αγαπώ, δεν μ' αγαπώ. Καλή τι ανόητο. Και βέβαια μ' αγαπώ. Μότσι, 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 μότσι. Ακαρπίτης. Αυτή η κατάρα που λέγεται αγάπη βρίσκεται παντού. Μπορώ να τη μυρίσω. Αψού! Πιο γρήγορα, Ρίβς. Ξέρεις ότι είμαι αλλεργική στην αγάπη. Αψού! Ναι, κυρία. Τρεχάτε ποδεράκια μου. Λουλούδια παντού. Γι' αυτό υπάρχει τόση αγάπη στον αέρα. Στο σπίτι, Ρίβς, έχω ένα θαυμάσιο σχέδιο. Φυλάξου, κόσμε! Φυλάξου! Τίποτα καλύτερο από μια καλοψημένη πεντανόστιμη λιχουδιά. Θα ήθελε κανείς να ακούσει μια αστεία ιστορία? Όχι, αλλά θα ήθελα να πω εγώ μια. Κάτι παράξενο μου συνέβη καθώς πήγαινα στο Δρακουμέλ. Αχ, Χριστέ μου, αγάπη μου, όχι πάλι. Την έχουμε ακούσει 1.000.000 φορές. Αχ, σε ευχαριστώ πολύ, φίλε μου. Α, είναι ένα γράμμα από την Ανθούλα, το μουγκό ξωτικό του δάσους. Μια πεταλούδα τραυματίστηκε και θέλει τη βοήθειά μου επειγόντως. Εφόσον η Ανθούλα επικοινωνεί με τη νοηματική γλώσσα, θα έρθω μαζί σου για να σε βοηθήσω. Το δάσος των ξωτικών έχει ένα λουλούδι από όλα τα είδη του κόσμου. Κάθε πρωί η Ανθούλα ξυπνά με την Ανατολή και δίνει ζωή. Δίνει ζωή στα λουλούδια, αγγίζοντάς τα με το μαγικό της ραβδάκι. Όταν η Ανθούλα αγγίζει έναν ασφόδελο, οι ασφόδελοι ανθίζουν παντού. Και όταν ακουμπά μια τουλίπα, οι τουλίπες μπουμπουκιάζουν παντού. Τι όμορφα! Λοιπόν, θα εχμαλωτήσω αυτή την Ανθούλα και θα αφανίσω όλα τα λουλούδια της από προσώπου γης. Αλλιώς να μην με λένε Ακαρπίτης. Την είδα την Ανθούλα. Καλημέρα, φίλοι μου. Η Ανθούλα χαίρεται πολύ που μας βλέπει. Η πεταλούδα της έχει σπάσει το φτερό της. Μην ανησυχείς, Ανθούλα. Θα τη βοηθήσω να ξαναπετάξει αμέσως. Σταμάτησε εδώ, Ρίβς. Ναι, κυρία. Φύγετε από μπροστά μου, άθλια έντομα. Να! Μην σας εξαφανίσουμε από το δάσος! Έλα κοντά μου, Ρίβς. Φέρε και το φτιάρι. Όμορφος δεν είναι. Ο σπόρος του ξωτικοφάγου λουλουδιού μου. Πολύ όμορφος! Αχα, αυτό είναι το τέλειο σημείο. Σκάψε, Ρίβς, σκάψε. Ναι, κυρία. Σκάψε, σκάψε, σκάψε. Συγγνώμη, κυρία. Άστο, θα το κάνω εγώ, ανόητε. Είναι πολύ ανόητος! Σατανικέ σπόρε, φύτρωσε μέσα στη γη. Φέρε μου την Ανθούλα και το μαγικό της το ραβδί. Άρπαξε το ξωτικό του δάσους και παγιδευσέ το. Μην την αφήσεις ποτέ πια να δώσει ζωή στα φυτά. Λοιπόν, μικρή μου φίλη, το φτερό σου θα γιάνει αμέσως. Η Ανθούλα σε ευχαριστεί για τη βοήθειά σου. Αυτή η πεταλούδα είναι η αγαπημένη της φίλη. Καταλαβαίνω. Κάθε πλάσμα του δάσους είναι πολύ σημαντικό και για μένα. Λοιπόν, Ανθούλα, πρέπει να φύγουμε τώρα. Ο Μιζέλης έχει να φροντίσει ένα φίδι με κυλόπονο. Για κοίτα, Παπαστρούδ. Περίεργο. Η Ανθούλα δεν έχει ξαναδεί αυτό το λουλούδι. Ανθούλα! Φοβερό! Άκου, Παπαστρούδ. Η μικρή μου επισκέπτης θα φτάσει από λεπτό σε λεπτό. Γεια σου, Ανθούλα. Έκανες ωραίο ταξίδι. Γιατί δεν μου είπες ότι θα έφερνες και πύλους? Είμαι σίγουρη ότι θα περάσετε άθλια μαζί στο νέο σας σπίτι. Άσε με κάτω, κυρά μου. Εξάλλου, σπίτι είναι όπου υπάρχει μίσος.
Τι όμορφο θέαμα! Όταν θα αφαιρέσω την αγάπη από το ραβδί σου, Ανθούλα, το ραβδάκι σου θα καταστρέφει τα λουλούδια αντί να τους δίνει ζωή. Η Ανθούλα λέει ότι είσαι πολύ κακιά. Οι κολακίες δεν θα σε βοηθήσουν, αγαπητή μου. Το ραβδί σου είναι τώρα έτοιμο να αφανίσει όλα τα λουλούδια από πρόσωπου γης και να δώσει ένα γέρο χτύπημα στο μισητό εχθρό μου, την αγάπη. Ποτέ δεν φαντάστηκα ότι θα μου άρεσε να περπατώ ανάμεσα στις τουλίπες. Όμως αυτή τη φορά είναι απόλαυση. Τριαντάφυλλα όλου του κόσμου, εξαφανιστείτε! Αχ, Παπαστρούφ, τι συμβαίνει στην Ανθούλα? Τα λουλούδια όλου του κόσμου είναι πηγή ζωής για την Ανθούλα. Αν πεθάνουν όλα θα πέσει σε ένα βαθύ ύπνο και δεν θα ξαναξυπνήσει ποτέ. Ασφόδελοι όλου του κόσμου, εξαφανιστείτε! Αχ, Ανθούλα μου! Αχ, Παπαστρούφ, κάτι πρέπει να κάνουμε! Γρήγορα! Πρέπει να δραπετεύσουμε! Πρέπει να δραπετεύσουμε! Λίγα λουλούδια αν θέλεις, στείλε μου! Βιολέτα, εξαφανίσου! Εξαφανίσου από μπροστά μου! Και σε εσάς τα υπόλοιπα, εύχομαι καλή νύχτα! Μπράβο! Μπράβο! Αχ, που ήταν τόσο όμορφη, Παπαστρούφ, να ακούμε! Ναι, ήταν τόσο όμορφη, όσο ένα λουλούδι. Μαραμένα λουλούδια ως εκεί που φτάνει το μάτι. Και καθόλου γύρι για τις μέλισσες και τις πεταλούδες. Να η πεταλούδα της Ανθούλας. Ω, καημένο πλασματάκι. Μακάρι να μπορούσες να μας πεις τι συνέβη. Κοιτάξτε, ένα λουλούδι είναι ακόμα ζωντανό. Ω, Σπιρτούλη, πρόσεξε. Μη φοβάσαι, Στρουμφίτα. Εγώ, ο Σπιρτούλης, είμαι γεννημένος αρχηγός σε καταστάσεις κινδύνους και θα... Σπιρτούλης, γεννημένος αρχηγός σε καταστάσεις κινδύνου. Ουφ! Κάτι πολύ περίεργο συμβαίνει με αυτή την ποικιλία. Πού βρισκόμαστε? Όχι! Το παρατηρητήριο της Ακαρπίτης! Πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Κοίτα, Στρουμφίτα, θα ήθελα ειλικρινά να έρθω, αλλά δυστυχώς η Ακαρπίτης και εγώ δεν μιλάμε την παρούσα στιγμή. Δηλαδή... Σπιρτούλη, δεν θα ξαναμιλήσουμε κι εμείς αν δεν έρθεις μαζί μας. Τέλεια, τα κατάφερα! Εξαφάνισα όλα τα λουλούδια από προσώπου γης. Και έριξε τη φίλη μας την Ανθούλα σε βαθύ αιώνιο ύπνο, κακούργα! Μα δεν σε νοιάζει καθόλου, δεν έχεις καρδιά! Και βέβαια με νοιάζει. Είμαι κατενθουσιασμένη. Και θα καταραστώ αυτό το ραβδί, ώστε να μην ξαναβρει ποτέ πια τη δύναμη της αγάπης. Θα βρω και έναν τρόπο για να σας απαλλάξω και από την άθλια ζωή σας. Ωρα πλάκες, ωρα πλάκες! Πρέπει να μας βοηθήσουν οι μέλισσες και οι πεταλούδες της Ανθούλας για να σταματήσουμε την ακαρπίτης. Θα γυρίσουμε πίσω μέσα από το παγιδολουλούδι. Μήπως δεν στέκεσαι καλά, σε κουκλά μου. Κάνεις πλάκα. Ελπίζω. Δεν θα μπορέσουμε να πάμε κόντρα στον αέρα, τα μαλλιά μου. Πρέπει. Είναι η μόνη μας ελπίδα για να σώσουμε την Ανθούλα, τον Παπαστρούμφ και τον Πιζέλη. Αυτό δεν έχει πλάκα, καθόλου πλάκα. Πες το ψέματα, με τα δυσκολίες κρατιέμαι από τον καθρέφτη μου. Οι φίλοι σας, η Ανθούλα, ο Παπαστρούμφ και ο Πιζέλης, βρίσκονται σε μεγάλο κίνδυνο. Μόνο με τη βοήθειά σας θα μπορέσουμε να τους σώσουμε. Ακολουθήστε τα στρουμφάκια μέσα από το παγιδολουλούδι και εγώ θα φέρω σκηνή. Αχ, του και από την αρχή. Και τώρα θα καταστρέψω το ραβδί της Ανθούλας για να μην ξαναξυπνήσουν ποτέ τα λουλούδια της και η ίδια. Ελπίζω να μην φτάσαμε πολύ αργά. Στο παράθυρο της ακαρπίτης και γρήγορα. Πρώτα το ραβδί, μετά τα στρουμφάκια και τέλος η Ανθούλα. Ακαρπίτης, ακαρπίτης! Μα τι στο καλό. Όχι. Αυτά τα διάγκομα μας κυνηγούν! Όχι, βοήθεια! Όχι, όχι! Γρήγορα, μικρά μου στρουμφάκια, γρήγορα. Μη φοβάστε. Ο Μελένιος είναι εδώ. Και ο Σπιρτούλης είναι εδώ. Ας τελειώνουμε επιτέλους. Τραβήξτε! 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 Φύγετε μακριά! Βοήθεια! Γρήγορα, μικρά μου στρουμφάκια, πίσω μέσα στο παγιδολουλούδι.
Αχ, ευτυχώς ο καθρέφτης μου είναι μια χαρά. Σατανικό παγιδολουλούδι, εξαφανίσου για πάντα! Αχ, είμαι πολύ χαρούμενος που τουλάχιστον φέραμε την Ανθούλα πίσω στο δάσος των Ξωτικών, στο μέρος που αγαπούσε τόσο. Και τώρα που έδωσα πάλι στο ραβδί της την παλιά του δύναμη, θα ήθελα εσύ να επαναφέρεις στη ζωή τα λουλούδια για την Ανθούλα. Ασφαλώς, Παπαστρούμφ. Ανθούλα! Είσαι ζωντανή, γλυκιά μου, ζωντανή! Ζήτω! Η ζωή των λουλουδιών ξύπνησε την Ανθούλα από τον ύπνο της, καλέ μου. Η Ανθούλα λέει ότι σε ευχαριστεί που της έσωσες τη ζωή. Είσαι καλός. Στρουμφοφίλος. Ανθούλα, θα ευχαριστηθείς πολύ όταν μάθεις ότι εγώ ο Σπιρτούλης έμαθα την νοηματική γλώσσα. Και για να τιμήσω αυτή τη χαρούμενη στιγμή θα ήθελα να πω μια μικρή αστεία ιστορία. Κάτι πολύ περίεργο μου συνέβη όταν πήγαινα στον Δρακουμέλ. Και όπως τα έλεγε ο μεγάλος στρουμφοφιλόσοφος,